Μπαράλες, Μπιέλ για τον Χάμες, αποφύγει και τον Τιλίκα και τον Μπαράλες. Ο Κολομβιανός συνεργάζεται με τον Χουάνγκ. Το σούτ με το αριστερό, η μπάλα στα 2-0 για τον Ολυμπιακό. Σε μια φάση διαρκείας, σε μια φάση όπου με πείσμα οι παίκτες του Μίτσελ διατήρησαν την μπάλα στην κατοχή τους. Ο Τούνης ανάμεσα σε δύο, με φτερά στα πόδια τώρα. Ο Ροντρίγκες ωραία προσποίηση και εδώ όπως εκκίνησε η προσπάθεια με την Κάθετα για τον Χάμες, τα κουνάκι για τον... Να βοηθήσουν ο Ιμπέμ Χουάνγκα και ο Ροντινέο. Ο Βραζιλιάνος παίρνει την μπάλα από τον Κολού, ο οποίος βρέθηκε στο έδαφος. Ο Άντρες Τρεϊμάνης άφησε το παιχνίδι να εξελιχθεί. Ναι, γυρίζει, ο Κεσγκρίντα διώχνει και ο Χάμες. يلعب من اجل شعار النادي حتى يقاتل من اجل شعار من اجل زونزي يصعد على طول الكولومبي خامس رودريغيز النجم العالمي واكرم خلفه مسعود مبارك الخاطر وكرة فنان بالقدم اليسرى الصعبة. Έχει ακολουθήσει, ο οποίος θα κοντρολάρει, θα κάνει το γύρο. نايف عبد الرحيم هاشم علي على طول خامس رودريغيز من ناحية اليسرى نجم الكولومبي عدى Ροντρίγκες. Χάμες, μπάλα στα δίχτυα, πέρασε για τον Χουάνγκα η πάσα για τον Χάμες Ροντρίγκες που με το κεφάλι θα στείλει και έκανε το Ολυμπιακός Λαμία 1-0. كرة من جديد عبد العزيز فرصة من أجل الثالث إلى خامس رودريغيز لا لكن العمل كله بأقدام عبد العزيز الله وخامس Το γέμισμα του Μολδαβού είναι καλή σέντρα, 1-1. Ο Μπιέλ με ένα πρώτο καλό άγγιγμα στην μπάλα και ο Χάμες στο αριστερό.